Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Το θέμα του Εύρου συνεχίζει να απασχολεί, όπως είναι λογικό, και από ό,τι φαίνεται θα συνεχίσει να μας απασχολεί για πάρα πολύ καιρό, όπως και το θέμα της έντασης στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Για το θέμα του Εύρου έχουμε στο στούντιο έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ζήσει στην περιοχή και ως στρατιωτικός αλλά και ως πολιτικός. Είναι ο κύριος Νίκος Τόσκας στο στούντιο του Militaire.gr, πρώην Υπουργός Προστασίας του Πολίτη. Καλώς ήρθατε, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ, κύριε Καρβουνόπουλο, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε. Δεν μου βγαίνει εύκολα το κύριε Υπουργέ, γιατί θα μου επιτρέψετε για λίγα δευτερόλεπτα να περιγράψω ότι η σχέση μας είναι νομίζω μια πολύ υγιής σχέση μεταξύ δημοσιογράφου και πολιτικού. Είχαμε μια άριστη σχέση πριν γίνετε υπουργός. Ναι. Γίναμε από 2 χρόνια χωριάτες όταν γίνετε υπουργός, και αυτό είναι υγεία με αυτά που βλέπουμε, νομίζω, και στο δημοσιογραφικό χώρο και στο πολιτικό. Υγεία είναι και, είναι υγιές στα ανθρώπινα και στα ελληνικά πλαίσια. Να πλακώνεσαι με τον Υπουργό. Ναι. Καλώς ήρθατε, λοιπόν. Μας έρχεστε από τον Εύρο. Βρεθήκατε εκεί για 2 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, επικεφαλής μιας αντιπροσωπείας του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Επειδή την ξέρετε πολύ καλά την περιοχή, πρώτα απ' όλα ως στρατιωτικός, έχετε υπηρετήσει πολλά χρόνια εκεί. Τι εικόνα έχετε να μας μεταφέρετε? Πήγαμε εκεί με ένα κλιμάκιο του ΣΥΡΙΖΑ με τον Πάνο του Σκουρλέτη και τον Γιάννη το Μουζάλα και την τοπική βουλεύτρια εκεί, την Νατάσα την Καρά, και σκοπός της επίσκεψής μας ήταν να δούμε από πρώτο χέρι, με τα μάτια μας, και να ακούσουμε με τα αυτιά μας ποια είναι η κατάσταση, η τωρινή κατάσταση, τι μέτρα έχουν ληφθεί, τι πάει καλά, τι δεν πάει καλά, αλλά και να ενισχύσουμε την προσπάθεια των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας στο βασικό θέμα που είναι η φύλαξη των συνόρων. Εμείς είμαστε υπέρ της φύλαξης των συνόρων και θα στηρίξουμε κάθε μέτρο που ενισχύει τη φύλαξη των συνόρων, την αποτελεσματική φύλαξη των συνόρων, όπως και θα κάνουμε κριτική αν κάποια πράγματα υπερβούν κάποια όρια. Έχουμε τηρήσει μια στάση στο Militaire, η οποία κάποιος είχε ενοχλήσει, θα σας την πω έτσι πολύ γρήγορα. Ο Εύρος πάντα φυλάσσονταν, και εμείς που καλύπτουμε το στρατιωτικό ρεπορτάζ πάντα είχαμε στο μυαλό μας ότι ο Εύρος είναι μια περιοχή όπου η Τουρκία δεν πρόκειται να κάνει το παραμικρό, γιατί ξέρει πολύ καλά ότι δεν μπορεί να κάνει το παραμικρό. Και μάλιστα, αν τολμούσε, θα ρίσκαρε πολλά πράγματα για την δική της πλέον ασφάλεια. Έχω την αίσθηση, λοιπόν, ότι όλο αυτό που βλέπουμε μέσα από τις τηλεοπτικές οθόνες έχει επικεντρωθεί σε μία περιοχή. Και σας ρωτάω γιατί εμείς δεν την ξέρουμε την περιοχή. Εμείς έχουμε έρθει σε ασκήσεις 2, 3, 5 φορές. Θα σας την περιγράψω με 2 λόγια. Γι' αυτό σας ρωτάω, ναι. Έχω λοιπόν την αίσθηση ότι έχει επικεντρώσει η Τουρκία σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι του Εύρου, όπου την εξυπηρετεί να στείλει ένα μήνυμα και προς τη Δύση να εκβιάσει και προς την Ελλάδα, βεβαίως. Είναι κάπως έτσι η κατάσταση? Φανταστείτε τα σύνορα Ελλάδος-Τουρκίας στην περιοχή είναι κύρια ο Εύρος, σε μια απόσταση πάνω από 170 χιλιόμετρα, και υπάρχουν τα χερσαία σύνορα σε μια απόσταση 12 χιλιόμετρων, που είναι το λεγόμενο προγεφύρωμα του Κάραγατς από τη μεριά της Τουρκίας. Με τη συνθήκη της Λοζάνης τα σύνορα δεν έγιναν τότε στον Εύρο, γιατί θα ήταν πολύ κοντά στην Αδριανούπολη και τα τότε πυροβόλα θα απειλούσαν την Αδριανούπολη. Εμείς πήραμε το δέλτα του Εύρου κάτω και οι Τούρκοι πήραν το προγεφύρωμα του Κάραγατς. 12 χιλιόμετρα επομένως χερσαία σύνορα, όλο το άλλο είναι το ποτάμι. Με κάποιες διαφοροποιήσεις, υπάρχει κι άλλο ένα προγεφύρωμα στις Φέρες, αλλά χοντρικά περιγράφω τη γεωγραφία της περιοχής. Λοιπόν, ο Ερντογάν προσπάθησε να δημιουργήσει πρόβλημα ακριβώς εκεί που είναι το τελωνείο των Καστανεών και που τα σύνορα είναι χερσαία και που υπάρχει και ο φράχτης. Γιατί προσπάθησε εκεί? Γιατί εκεί είναι το ανοιχτό μέρος με τις κάμερες, τελωνείο είναι, και εκεί ήθελε να δημιουργήσει την εικόνα που θα τον βόλευε για να πει ότι οι κακοί Έλληνες εμποδίζουν τους πρόσφυγες να έρθουν προς την Ελλάδα, προς την Ευρώπη, και τους φέρονται άσχημα και εμείς τους φερόμαστε καλά. Άρα εμείς είμαστε οι ανθρωπιστές, ήθελε να πει ο Ερντογάν, και οι Έλληνες και οι Ευρωπαίοι είναι οι κακοί. Προσπάθησαν να μας ευνηδιάσουν. Το πέτυχαν σε μερικά σημεία, γιατί παράλληλα έβαζαν και έστελναν κόσμο, έστελναν πρόσφυγες και σε άλλα σημεία του ποταμού, αλλά η κυρία της προσπάθεια ήταν εκεί. Κάτι που γίνεται όλα αυτά τα χρόνια, βέβαια. Ναι, είναι ένα πρόβλημα. Γίνεται. Εμείς όσο είμαστε κυβέρνηση προσπαθήσαμε να αποτρέψουμε με πάρα
πολύ μεγάλες προσπάθειες, πέρα από κάμερες, πέρα από επικοινωνιακά τερτύπια, προσπαθήσαμε και νομίζω είχαμε κατορθώσει σε μεγάλο βαθμό να αποτρέπουμε τις μεγάλες ροές στην περιοχή, και με ανθρωπισμό σε περιπτώσεις που είχαν σχέση με τους πολιτικούς πρόσφυγες, αυτούς που ζητούσαν πολιτικό άσυλο και είχαν λόγους, υπήρχαν λόγοι να αποδεχτούμε αυτό το πολιτικό άσυλο. Επομένως κρατήσαμε μια ισόρροπη στάση και γενικότερα στο μεταναστευτικό προσπαθήσαμε να κρατήσουμε τις ισορροπίες, αλλά και να μην φτάσουμε στο σημείο που φτάσαμε τώρα. Θα μου πείτε... Δεν ξέρω αν είναι πια μεταναστευτικό αυτό, νομίζω είναι ένας πολιορκητικός κρυός. Είναι πολιορκητικός κρυός. Το χρησιμοποιεί πλέον, υπάρχουν οι ροές λόγω του πολέμου και ξέρουμε ποιοι ξεκίνησαν τον πόλεμο, δεν ξεκίνησε η Ελλάδα. Ούτε στο Αφγανιστάν, ούτε στο Ιράκ, ούτε στη Συρία, ούτε στη Λιβύη παρακάτω. Αλλά πράγματι ο Ερντογάν, η Τουρκία χρησιμοποιεί τους πρόσφυγες σε αυτή τη φάση για να πετύχει γεωπολιτικά ωφέλη και ίσως και κάποια οικονομικά ωφέλη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά νομίζω θα μας δοθεί η ευκαιρία στη συνέχεια να πούμε ποιο είναι το μεγάλο όραμα του Ερντογάν και μέσα σε αυτό θα πρέπει να δούμε και το πολιορκητικό κρυό που είπατε μέσω του μεταναστευτικού. Πιστεύετε, επειδή ακούγεται αυτή η άποψη, ότι θα ήταν μια λύση να βάλουμε φράχτη σε όλα τα σύνορα? Δεν ξέρω αν είναι εφικτό τεχνικά. Το ακούω όμως ότι το συζητάνε πολύ. Κοιτάξτε, θα αν μπορούσε... και ο φράχτης τώρα, συγγνώμη, νομίζω ότι ο φράχτης αυτή τη στιγμή χρησιμεύει περισσότερο στο σκηνικό του Ερντογάν. Νομίζω ότι επιδιώκουν αυτά τα πλάνα, ότι προσπαθούμε να ρίξουμε το φράχτη, του βάζουμε φωτιά. Δηλαδή είναι σε όλο αυτό το παιχνίδι της επικοινωνίας, όπως το βλέπω εγώ τουλάχιστον. Ναι, σκηνικό, ναι. Γιατί αν ήθελε πιο εύκολα να περάσει τους μετανάστες στο ελληνικό έδαφος, θα το έκανα από τη μεριά του ποταμού που δεν υπάρχει φράχτης. Δεν θα έστελνε τον κόσμο στο φράχτη. Αλλά εκεί τον βολεύει το σκηνικό λόγω τελωνίου, για τους λόγους που είπαμε πριν. Άρα δεν τον έπιασε η αγάπη για τους πρόσφυγες. Θέλει να στήσει το σκηνικό εκείνο με το οποίο θα περάσει το μήνυμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το μήνυμα του αντιανθρωπισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το μήνυμα του δώστε μου βοήθεια που μου χρωστάτε, και πράγματι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δώσει τα μισά λεφτά από αυτά που υποσχέθηκε στην Τουρκία. Το μήνυμα ότι εγώ είμαι ο δυνατός, εγώ είμαι ο κυρίαρχος στην περιοχή και άρα ελάτε στην Κωνσταντινούπολη Μέρκελ και Μακρόν για να συζητήσουμε, παύλα σας επιβάλλω τις θέσεις μου, εγώ κάνω εισβολή στη Συρία, εγώ πιέζω για τους ενεργειακούς πόρους στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, εγώ κάνω παραβιάσεις στο Αιγαίο, εγώ πιέζω στον Εύρο μέσω του μεταναστευτικού. Ένας κύκλος πιέσεων, ένας πολιορκητικός κρυός, όπως είπατε σωστά. Άρα, για να απαντήσουμε στο ερώτημα για το φράχτη, πιστεύετε ότι πρέπει να τον επεκτείνουμε, θα είναι ένα μέτρο που θα αποδώσει? Φοβάμαι άλλα εάν αποδώσει. Πρακτικά θα μιλήσω, όχι ιδεολογικά και πολιτικά. Εάν επεκταθεί ο φράχτης και αρχίζουν και συσσωρεύονται μετανάστες, το φράχτη δεν μπορεί να τον βάλεις μες στο νερό, θα τον βάλεις λίγο παραπίσω. Και συσσωρεύονται μετανάστες πάνω στο φράχτη σε αυτά τα μέτρα που πάνω στην όχθη του ποταμού, εκεί και αν θα δημιουργηθεί κακή εντύπωση αντιανθρωπιστική συμπεριφοράς όπως θέλει ο Ερντογάν, μετά είναι ψαράδες που πρέπει να περνάνε στο ποτάμι, είναι κάποια πρακτικά τέτοια προβλήματα που δεν ξέρω εάν βολεύουν πολύ. Και το Δέλτα του Εύρου που έχει δυσκολίες, πού να βάλεις φράχτη εκεί. Έχει δυσκολίες και τεχνικές δυσκολίες. Δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Και έτσι κι αλλιώς νομίζω ότι τον Εύρο τον ελέγχουμε. Το πρόβλημά μας νομίζω θα είναι το Αιγαίο, αν αρχίσει να έχει αυξημένες ροές εκεί. Τα χρόνια τα δικά μας, οι μεγάλες ροές το 15-16, πριν τη Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, τη δήλωση Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, οι μεγάλες ροές ήταν από τα νησιά. Τότε που έρχονταν 10.000 μετανάστες την ημέρα, όχι 400 που έρχονται τώρα ή 250, και δεν είχαμε ούτε hot spot, ούτε καταβλισμούς, ούτε τίποτα οργανωμένο. Δεν είχαμε, τρέχαμε με 1.000 για να οργανώσουμε πράγματα και καταβλισμούς και διατροφή και όλα αυτά. Εκεί ήταν η κυρία προσπάθεια της Τουρκίας ή των ροών.
Το πρόβλημα είναι ότι, και αυτό προσπαθεί τώρα να επιβάλλει ο Ερντογάν, μια αναθεώρηση της συμφωνίας αυτής Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, γιατί ο Εύρος δεν περιλαμβάνεται σε αυτή τη συμφωνία. Θέλει να επιβάλλει τους δικούς του όρους, γιατί νιώθει τώρα όχι τόσο στριμωγμένος που λένε κάποιοι. Εγώ δεν πιστεύω ότι είναι στριμωγμένος. Ήθελα να σας ρωτήσω γι' αυτό, ναι, επειδή υπάρχει αυτή η αίσθηση ότι είναι κάπου ηττημένος, ας πούμε, μετά τις Βρυξέλλες. Ένας ο οποίος σηκώνει το τηλέφωνο οποιαδήποτε στιγμή και μιλάει στο Τραμπ και οποιαδήποτε στιγμή στον Πούτιν και καλεί στην Κωνσταντινούπολη τη Μέρκελ και το Μακρόν σαν να είναι αυτός ο κυρίαρχος. Δεν νομίζω ότι οι τοπικές ήττες, οι μικρές, το Ιντλίμπ ή αλλού, είναι καθοριστικές για την τουρκική πολιτική. Θα είναι καθοριστικές εάν συμβούν σε μεγαλύτερη κλίμακα, εάν συμβούν σε συνδυασμό με άλλα γεγονότα, αν τον εγκαταλείψουν κάποια στιγμή είτε οι Ηνωμένες Πολιτείες είτε η Ρωσία, που δεν βλέπουμε τέτοια φαινόμενα. Όχι κάθε άλλο. Ούτε η Ευρώπη τον έχει εγκαταλείψει. Ούτε η Ευρώπη τον έχει εγκαταλείψει. Αλλιώς δεν θα πήγαιναν έτσι, σαν να χρησιμοποιήσω τον όρο υποτακτική, αλλά τέλος πάντων πολύ πρόθυμα, θα έλεγα, ευγενικά, στην Κωνσταντινούπολη, οι δύο μεγάλοι ηγέτες της Ευρώπης, μεγάλοι, όχι με την παλιά έννοια, αλλά τέλος πάντων. Οι ηγέτες οι μεγάλοι της Ευρώπης δυστυχώς έχουν εκλείψει και γι' αυτό βλέπουμε και τα προβλήματα. Κάναμε αυτή την κουβέντα με τον καθηγητή τον κύριο Λάβδα λίγο πριν έρθετε στο στούντιο και αυτό ακριβώς συζητάγαμε, ότι πλέον έχουμε και έλλειμμα ηγεσίας στην Ευρώπη. Έτσι. Γενικότερα. Και βρίσκει και τα κάνει ο Ερντογάν τώρα. Ο Ερντογάν, ο οποίος έχει μεγαλεπίβολα σχέδια, μεγαλοειδεατικά θα λέγα σχέδια, εξάπλωσης της Τουρκίας σε στυλ οθωμανικής περίοδου, και στη Μεσόγειο και στο Κάφκασο και στην Κεντρική Ασία και στην Συρία. Προσπαθεί να δημιουργήσει ζώνες προστασίας ή ζώνες επιρροής. Και ναι, μέσα σε ένα τέτοιο πλαίσιο χρησιμοποιεί τα γερμανικά άρματα, για να ρίξω και την αιχμή, τα γερμανικά άρματα για να κάνει εισβολή στη Συρία, και χρησιμοποιεί τους μετανάστες για να πιέσει την Ελλάδα και την Ευρώπη στον Εύρο ή στα νησιά. Αυτή είναι η κατάσταση. Γι' αυτό εμείς πιστεύουμε ότι η κυβέρνηση σημερινή θα έπρεπε να πιέσει προς τη Δύση περισσότερο. Προς τη Δύση, γιατί όταν δείχνεις καλό παιδί στη Δύση, τα καλά παιδιά, ξέρετε, τα αφήνουν έξω από τις συζητήσεις, τα αφήνουν έξω από τα μοιράσματα και από τις όλες συμφωνίες. Θα έπρεπε και με την απειλή βέτο και με την επιμονή μας για σύγκληση του Συμβουλίου Κορυφής και με την επιμονή μας για αναθεώρηση του Δουβλίνου σε κατεύθυνση συμμετοχής όλων των χωρών στο μοίρασμα του βάρους ή του αριθμού των μεταναστών, των προσφύγων, θα έπρεπε να υπάρξει όρος για μετεγκατάσταση των προσφύγων κατευθείαν από την Τουρκία στην Ευρώπη και από την Ελλάδα στην Ευρώπη. Θα έπρεπε να υπάρξουν πλέον τέτοιοι όροι. Δεν μπορεί η Γερμανία να δίνει άρματα για εισβολή στη Συρία και να μην συμμετέχει και να λέει εγώ δεν παίρνω κανέναν πλέον στο Βερολίνο, ούτε καν τα ασυνόδευτα παιδιά. Δεν θα έπρεπε, δεν λέω ότι θα έπρεπε να προσκληθεί η Ελλάδα στην Κωνσταντινούπολη, δεν λέω αυτό, αλλά βλέπω ότι το θέμα της συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας συζητείται μεταξύ του Ερντογάν και των Ευρωπαίων. Ναι. Επειδή είναι κάτι που μας αφορά άμεσα, δεν πρέπει κάπου να βρεθούμε σε ένα τραπέζι κι εμείς και να πούμε τι συμφωνία θέλουμε? Μας κατηγορούσε η σημερινή κυβέρνηση και τότε αντιπολίτευση ότι είχαμε επαφές με τον Ερντογάν. Και πράγματι ήρθε εδώ ο Ερντογάν, ο Αλέξης Τσίπρας πήγε 2-3 φορές, σε μια περίπτωση ήμουνα και εγώ στη Σμύρνη. Πρέπει να έχεις επαφές με τον άλλον, ό,τι και διαφορές να έχεις. Εδώ σε περίοδο πολέμου και έχουν επαφές οι αντίπαλες πλευρές. Άρα πρέπει να έχεις επαφές, πρέπει να διεκδικείς, σκληρά να διεκδικείς, και πρέπει και να αντιμετωπίζεις σκληρά τις θρασίτατες ενέργειες του τύπου
που έγιναν χτες και προχτές, δηλαδή του χτυπήματος της ακτεωρού της δικής μας του λιμενικού στη Γκο και της υπέρπτυσης πάνω από το Δημότυχο, από τον Εύρο, από τα τουρκικά F-16 που 27 χρόνια απείλησαν και το ελικόπτερο τουρκικά μας. μαχητικά στον Εύρο και ήταν πραγματικά μια εντυπωσιακή πρόκληση, ας πούμε. Εσείς τα μετράτε και τα ξέρετε καλύτερα. Εγώ θυμάμαι το Φλεβάρι του 1977, όταν πρωτοπήγα στην επιλαρχία αρμάτων της Ορεστιάδας, τότε μου έλεγαν ότι είχε γίνει μια αντίστοιχη παραβίαση τότε. Δεν ξέρω μετά αν ξανά έγινε. Αλλά ναι, είχε πάρα πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες να γίνει η παραβίαση στον Εύρο και μάλιστα σε τόσο χαμηλό ύψος, γιατί ξέρετε καλά ότι άλλο η παραβίαση στα 25.000 πόδια και άλλο η παραβίαση στα 500 πόδια. 500 πόδια είναι 150 μέτρα. Είχατε πάει σε σκληρές εποχές στον Εύρο. Επειδή μας διακατέχει ως κοινωνία, και βέβαια δεν φταίει η κοινωνία γι' αυτό, φταίμε και εμείς οι δημοσιογράφοι, αλλά και οι πολιτικοί και όσοι έχουν δημόσιο λόγο, μια τουρκοφοβία, δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Πιστεύετε ότι δικαιολογείτε? Εσείς τους ζήσατε τους Τούρκους πρόσωπο με πρόσωπο πολλά χρόνια. Έτσι. Και στο ΝΑΤΟ αλλά και στον Εύρο. Στον Εύρο απέναντι. Και στο ΝΑΤΟ έχει τη σημασία του να τους αντιμετωπίζεις. Γιατί πιστεύετε ότι εντάξει, πρέπει να ανησυχούμε, είναι ένας γείτονας πολύ δύσκολος. Αυτή η φοβία που μας διακατέχει δικαιολογείται, πιστεύετε? Αυτή η φοβία αντικειμενικά δεν δικαιολογείται. Δυστυχώς μετά το 1974, είναι καταβολές του 1974 αυτές, δημιουργήθηκε μια φοβία, άπηρανε τη μισή Κύπρο, το 1 τρίτο της Κύπρου, τώρα μην πάρουν και κανένα μεγάλο νησί και φοβόμαστε και τότε για μεγάλα νησιά, ενώ αυτοί σιγά σιγά άλλαξαν τη στρατηγική τους. Δούλευαν διαφορετικά, Δούλευαν διαφορετικά, στοχεύαν στις βραχονησίδες και στα μικρονήσια. Και δημιουργήθηκε μια φοβία με μια πολιτική και στρατιωτική πολιτική με την άλλη την πολιτική ένα πράγμα είναι, κάπως παθητικής αντιμετώπισης των πραγμάτων. Τι θα μας κάνουν για να αντιδράσουμε? Καμία αντίληψη ενεργητικής άμυνας, καμία αντίληψη αντιμετώπισης των πραγμάτων με τρόπο αποτρεπτικό. Γιατί οι παραβιάσεις τότε του εναερίου χώρου, θυμόσαστε, ήταν πολύ αραιές και σιγά σιγά έγιναν πολύ πυκνές. Και έχουμε φτάσει σε 150 υπερπτήσεις μέσα σε 2 μήνες. Έτσι. Τα μετράτες. Θα έπρεπε να τους έχουμε κόψει το βήχα από τότε. Αυτή είναι η αντίληψή μου και θα μου πείτε ποτέ δεν είναι αργά. Ναι, είναι διαφορετικό τώρα, είναι πιο δύσκολο τώρα. Αλλά θα έπρεπε να τους δείξουμε την ισχύ μας, γιατί οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις δεν είναι συριακές ενόπλες δυνάμεις, δεν είναι λιβικές ενόπλες δυνάμεις, είναι σύγχρονες δυτικού τύπου ενόπλες δυνάμεις με πολύ σύγχρονο υλικό και με εκπαιδευμένο προσωπικό, με τα προβλήματά τους, αλλά δεν είναι χαμηλού επίπεδου, είναι υψηλού επίπεδου. Και εγώ χαίρομαι και όταν υπάρχουν δείγματα σωστής χρήσης των ενόπλων δυνάμεων, τώρα στον Εύρο σωστή χρήση γενικά πιστεύω ότι έγινε, αναλογική χρήση, είναι κάτι που φοβόμουν και ήθελα να σας ρωτήσω ως στρατιωτικό. Θα σας πω γι' αυτό, ναι. Βλέπω τα πλάνα και αναρωτιέμαι αν κάτι πάει στραβά και περάσουν 100, 200, 300 άνθρωποι. Πόσο δύσκολη είναι η θέση του στρατού? Πράγματι, και το συζήτησα εν συντομία και με το στρατηγό πάνω που είχαμε πάει στις Καστανιές. Είναι δύσκολη η θέση του στρατού, γιατί ο στρατός δεν κάνει συλλήψεις από μόνος του. Ο στρατός είναι εκπαιδευμένος για άλλα πράγματα. Είναι εκπαιδευμένος για σκληρές καταστάσεις. Επομένως, άμα βάλεις το στρατό, είναι σαν να βάζεις Σταύρο Ενιαλοπολείο λίγο. Αλλά τα περίπολα εκεί είναι μεικτά, είναι αστυνομία και στρατός μαζί. Τον κύριο ρόλο τον παίζει η αστυνομία, συνοριοφυλακή. Και βοηθητικά ο στρατός με τα μέσα του, τις κάμερες του κτλ. Από εκεί και πέρα, ναι, θέλει αυτοσυγκράτηση, γιατί άμα αρχίσει και πυροβολάς τους 30 μετανάστες που πέρασαν τον Εύρο σε οποιοδήποτε σημείο, αρχίζεις και πάει αλλού το πράγμα.
Εάν στρατικοποιήσεις την κατάσταση, πάει επίσης αλλού το πράγμα, γιατί θα οδηγήσει σε κλιμάκωση και αυτό δεν πρέπει να γίνει. Αυτός ήταν και ο λόγος που, αν θέλετε, την εποχή τη δική μου δεν είχα ζητήσει τη συνδρομή του στρατού, για να μην υπάρξει κλιμάκωση. Ήθελα να το κρατήσω σε αστυνομικό επίπεδο και σε χαμηλό επίπεδο, χωρίς κάμερες. Αυτό που κάνουν οι Τούρκοι τώρα, δεν έχουν εμπλέξει καθόλου το στρατό τους. Ενέπλεξαν τη στρατοχωροφυλακή, που θα μου πείτε, είναι κάτι ενδιάμεσο. Είναι ουσιαστικά στρατιωτικό αστυνομικό σώμα. Ναι, θέλει προσοχή αυτό το πράγμα, γιατί βάζεις στρατό εσύ, βάζεις στρατό άλλος, φέρνεις άρματα εσύ, φέρνει άρματα ο άλλος και δημιουργείται αμέσως στρατικοποίηση της κρίσης και άρα κλιμάκωση. Μπορεί να υπάρξει κλιμάκωση. Θέλει μεγάλη προσοχή σε αυτή την ισορροπία. Όπως και θέλει, θέλει η προσοχή να μην τσιμπάμε, δηλαδή δημιούργησε πρόβλημα άλλο στις Καστανιές. Αύριο το πρωί μπορεί να σου δημιουργήσει το Καστελόριζο. Να μην παίξουμε το παιχνίδι του και δώσουμε όλο το βάρος εμείς επειδή το έδωσε ο άλλος εκεί, αλλά μετανάστες έχει και εκεί κάτω. Μπορεί να σου στείλει στο Καστελόριζο. Και είναι και ένας φόβος που τον έχει το πολεμικό ναυτικό, οφείλω να σας πω, πάρα πολύ μεγάλο φόβο, ότι έτσι. Θα στοχεύσει προς τα εκεί κάτω, προς το Καστελόριζο. Και δεν μπορείς να πυροβολάς τις βάρκες. Εμείς είμαστε δυτική χώρα, δημοκρατική χώρα, δεν μπορεί να εφαρμόζεις αυτά που εφαρμόζεις. Εδώ τώρα, κύριε Τόσκα, πάμε στα πολιτικά, να περάσουμε στην άλλη σας ιδιότητα. Ναι. Δέχεστε κατηγορίες από την κυβέρνηση. Εντάξει, δεν θα σχολιάσω καν την απαράδεκτη δήλωση του κυρίου Πέτσα. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να το πω, γιατί δεν κάνει το πολιτικό ρεπορτάζ, οπότε δεν έχω δεσμεύσεις. Ήταν απαράδεκτη η δήλωσή του, τελείως. Υπάρχει, εγώ το λέω, μια fake ομοψυχία. Δηλαδή, τι εννοώ? Ενώ σε επίπεδο κορφής βλέπουμε ότι Μητσοτάκης και Τσίπρας αυτά που λένε είναι ίδια. Τα μπλοκ και από τις δύο πλευρές. Από τη μία, εγώ θα το ονομάσω ένα ακροδεξιό μπλοκ, το οποίο έχει άλλες απόψεις για την αντιμετώπιση αυτών των θεμάτων. Και από τη δική σας πλευρά, αυτό που λέμε έτσι, διεθνιστές, ανοίξτε τα σύνορα, δημιουργούν όλη αυτή τη fake ομοψυχία. Και ενώ σε επίπεδο κορφής βλέπουμε ότι πάει να δημιουργηθεί ένα μέτωπο, ότι εντάξει, το πρόβλημα είναι αυτό και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε, παρακάτω έχουμε αλληλοκατηγορίες οι οποίες χαλάνε αυτό το κλίμα. Λίγο για το διεθνισμό. Ήσασταν πάντα, πρέπει να πω, πολιτικών, ακόμα και με στολή, αν και δεν είχατε πολλά από δημοσιογράφους και καλά κάνατε. Ναι. Αλλά πάντα διαβάζατε πολύ, σας θυμάμαι. Υπάρχει ο διεθνισμός του καπιταλισμού, ναι. Υπάρχει και ο αριστερός διεθνισμός. Σωστό. Υπάρχουν άνθρωποι, και το έχουμε δει και μέσα στην Δημοκρατία. Υπάρχει τάση ολόκληρη, η οποία. Λέει ότι δεν χρειάζονται ενόπλες δυνάμεις, να σας το πω εγώ. Ναι, και τέτοια. Αφού παράγουν χρήμα, δεν μας χρειάζονται. Ναι. Δεν αισθάνομαι απειλή, ναι. Είχε πει η κυρία Μπακογιάννη από τη μεριά της Τουρκίας. Και ότι μπορούμε να τα βρούμε όλα με την οικονομία κτλ. Ναι. Μπορούμε να τα βρούμε όλα με την οικονομία. Είναι ο διεθνισμός του καπιταλισμού. Σωστό. Πιστεύω δεν έχει καμία βάση, γιατί τότε δεν θα καταργούνταν τα σύνορα και θα επικρατούσε η λογική της παγκοσμιοποίησης σε ακόμη πιο extreme κατάσταση, που δεν έγινε. Η παγκοσμιοποίηση ίσως να ήταν αναπόφευκτη, ίσως έχει καλά, αλλά έχει και πολλά κακά, ίσως περισσότερα κακά, αλλά οπωσδήποτε δεν έφτασε στο σημείο να πει καταργώ τα σύνορα, πήγε να κάνει κάτι άλλο για να κάνω κριτική και σε αυτό το είδος παγκοσμιοποίησης, πήγε να ανοίξει μεγάλες αγορές στις αραβικές χώρες και τις ρήμαξε. Και είδαμε τι έγινε. Βγήκε το θηρίο τζιχαντισμός, διαλύθηκαν χώρες, διαλύθηκαν κράτη που ήταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση, με δικτατορίες, αλλά σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Και υπάρχει και ο αριστερός διεθνισμός, και εκεί υπάρχουν κάποιες extreme καταστάσεις, αλλά η κύρια μορφή της αριστεράς πιστεύει στον πατριωτισμό, πιστεύει σε έναν διεθνισμό, αλλά που βάζει σαν προαπαιτούμενο τον πατριωτισμό, και αυτό το έχει δείξει η αριστερά και διαχρονικά. Και τι έγινε το 40 και τι έγινε με δικτατορία του Μεταξά, έτσι, και τι έγινε στη συνέχεια. Η αριστερά είναι η κύρια πατριωτική. Γιατί? Να μιλήσουμε και λίγο ιδεολογικά. Χωρίς κράτος δεν μπορεί να υπάρξει ούτε σοσιαλισμός, ούτε βελτίωση της κοινωνίας. Σε μια κατάσταση τελείως χύμα, δεν μπορεί να μαζέψεις τα νοσοκομεία σου, τα σχολεία σου, πας σε άλλα πράγματα. Θα το εκμεταλλευτεί ο καπιταλιστικός διεθνισμός το πράγμα, εάν καταργήσεις τα σύνορά σου. Αυτά περί συνόρων. Άρα εμείς είμαστε υπέρ της φύλαξης των συνόρων,
σε ένα αγγελικά πλασμένο κόσμο, ναι, θα μπορούσαμε να πούμε άλλα πράγματα, αλλά ώσπου να έρθει ο αγγελικά πλασμένος κόσμος. Πρέπει να έχουμε και στρατό. Πρέπει να έχουμε και στρατό και σώματα ασφαλείας και στρατό ισχυρό, γιατί έχουμε απειλές. Εξάλλου υπήρχε και ο κόκκινος στρατός, ο οποίος έχει μια εξαιρετική ιστορία, την οποία προσπαθούν να την υποβαθμίσουν όλοι οι Ευρωπαίοι. Αλλά... Είδα την εφημερίδα απ' έξω που. Την Καθημερινή, λέτε. Το φύλλο της Καθημερινής της 8ης Μαΐου του 1945. Ναι, είναι το πρωτότυπο. Ναι. Το τέλος του πολέμου. Και άμα δεν υπήρχαν στρατοί και από τη δημοκρατική πλευρά την δυτική από τη μια μεριά και από την κομμουνιστική πλευρά από την άλλη, δεν θα είχαν συντρίψει το τέρας του φασισμού, του ναζισμού. Άρα λοιπόν μπορούμε να έχουμε μια ομοψυχία σε όλα τα επίπεδα. Στα θέματα που απειλείται η κυριαρχία της χώρας, παρά την κριτική που κάνουμε, γιατί και εκεί μπορεί να γίνεται κριτική, αλλά εμείς πιστεύουμε ότι θα πρέπει να είμαστε άτεγκτοι στο θέμα των απειλών για την κυριαρχία της χώρας. Θα πρέπει να τσακίσουμε, να το πω πιο σκληρά, οποιαδήποτε απειλή για την κυριαρχία της χώρας μας. Και να το πω, αν θέλετε, ακόμη πιο απλά, όποιος τολμήσει να αγγίξει ένα πόντο από το χωράφι μας στον Εύρο ή στα νησιά, η κυριαρχία στη θάλασσα, η κυριαρχία στον αέρα, θα πρέπει να το κόβουμε το χέρι. Γιατί και ισχυρή χώρα είμαστε και αυτό απαιτεί ο ελληνικός λαός και αυτό απαιτούν οι συνθήκες, γιατί δυστυχώς έχουμε έναν αρπακτικό γείτονα με έναν αυταρχικό ηγέτη, ο οποίος ονειρεύεται οθωμανικές αυτοκρατορίες και όλα τα σχετικά. Μακάρι να είμαστε σε μια χώρα, όπως είναι, σε μια περιοχή όπως είναι το Βέλγιο και η Ολλανδία, που εκεί και στρατό δεν χρειάζεται. Και πρέπει να έχουμε και στο μυαλό μας ότι και η μετά τον Ερντογάν εποχή δεν αναμένεται να είναι καλύτερη. Η Τουρκία έχει μια σταθερή πολιτική, τα πρόσωπα αλλάζουν, ο καθένας βάζει την πινελιά του βεβαίως και στρίβει το τιμόνι όπως έτσι. Νομίζει, αλλά οι στόχοι είναι μόνιμοι και διαρκείς. Τις μεγαλύτερες απειλές τις δεχτήκαμε επί κεμαλικού καθεστώτος. Άρα έχει μια διαχρονική πολιτική η Τουρκία, εξωτερική πολιτική. Εδώ υπάρχει όμως και ένα όνειρο, υπάρχει και ένα όραμα ενός ηγέτη, ο οποίος θέλει να εκθρονήσει τον Κεμάλ και να βάλει τον εαυτό του ιστορικά σαν μεγάλο ηγέτη της Τουρκίας, και ονειρεύεται κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι έτσι ξυπνήσε ένα πρωί ο Ερντογάν και τα σκέφτηκε. Άμα δείτε και το περιβάλλον του και τι πιστεύει ο καθηγητής ο Ιμπραήμ Καλίν, ο κύριος σύμβουλός του και καθηγητής της Οξφόρδης, με διεθνή επιρροή, με μελέτες φιλοσοφικές, τι πιστεύει για τους ξένους, επηρεασμένος από άλλους φιλοσόφους. Όλα έχουν μια εξήγηση. Επομένως, φοβάμαι ότι αυτά τα κάνει ο Ερντογάν για να κερδίσει και γεωπολιτικά. Και φοβάμαι ότι τα κάνει για να μας σύρει σε μια χάγη κατά από την πίεση τη δική του. Δηλαδή, πιέζει στη Συρία στρατιωτικά. Και εκεί η συνθήκη της Λοζάνης ισχύει. Άρα, αμφισβητεί τη συνθήκη της Λοζάνης εκεί πέρα. Αμφισβητεί τη συνθήκη της Λοζάνης με εμάς στο Αιγαίο και πιέζει και στον Εύρο. Άρα πάει κάνει μια αναθεωρητική πολιτική. Προσπαθεί να θεωρήσει τα πάντα, να επιβάλλει τη θέλησή του στην Ευρώπη, να επιβάλλει τη θέλησή του στην Αμερική και στη Ρωσία. Έτσι κι αλλιώς τον υποστηρίζουν, γιατί τον έχουν ανάγκη και οι δύο για διαφορετικούς λόγους. Και να επιβάλλει και τη θέλησή του σε εμάς, που βγαίνουμε τώρα από την οικονομική κρίση, που τέλος πάντων δεν είμαστε τόσο μεγάλη χώρα, ούτε μπορούμε να αγοράζουμε κάθε μέρα αεροπλάνα και καράβια. Επειδή διαβάζετε πολύ ιστορία, έχετε βρει κάποια εξήγηση για τη σχέση Ρωσίας-Τουρκίας? Έχει βάθος, είναι μια λυκοφιλία, είναι περιστασιακή φιλία, εγώ πιστεύω. Δηλαδή, ο Ερντογάν χρειάζεται τη σχέση αυτή για να πιέσει τη Δύση. Ο Πούτιν χρειάζεται αυτή τη σχέση για να δημιουργήσει ρογμές στη Δύση. Δηλαδή, ξέρει ότι δεν θα φύγει ποτέ από το ΝΑΤΟ η Τουρκία, πλην όμως ξέρει ότι με όλα αυτά, με τους S-400, με τις συμφωνίες για τη Συρία, δημιουργεί κάποιο ρήγμα στο ΝΑΤΟ,
Δηλαδή λέει στην Αμερική και σε άλλες χώρες του ΝΑΤΟ, πρόσεξε, γιατί εδώ υπάρχει και κάποια χώρα που έχει το μεγαλύτερο στρατό μετά την Αμερική, το μεγαλύτερο στρατό στο ΝΑΤΟ, που μπορεί να σου δημιουργήσει προβλήματα, και μπορώ να σου δημιουργήσω και εγώ προβλήματα. Δημιουργεί ρογμές, τέλος πάντων. Δεν γκρεμίζει το ΝΑΤΟ, αλλά ρογμές του δημιουργεί ο Πούτιν στο ΝΑΤΟ. Αυτή την έννοια έχει η συμμαχία αυτή, και είναι και κάποια άλλα θέματα που έχουν σχέση με την Κεντρική Ασία και με την Μέση Ανατολή, που εκεί και οι δύο έχουν συμφέρον, άρα τώρα πάνε μαζί και αύριο δεν θα πηγαίνουν μαζί, αλλά για την ώρα τους συμφέρει να πηγαίνουν μαζί. Και έχουν και τη σύγκρουση στη Συρία, βέβαια, η οποία... Συρία και στη Λιβύη. Και στη Λιβύη, ναι. Τώρα, γίνατε υπουργός σε μια περίοδο, ίσως την πιο δύσκολη περίοδο μετά τον πόλεμο, νομίζω. Ναι. Εντάξει, στο Υπουργείο Άμυνας το πράγμα πήγε σχετικά ήρεμα, σαν υφυπουργός, τον κάνατε και πάρα πολύ. Ασφάλεια, αναλάβατε την ασφάλεια μετά. Η Νέα Δημοκρατία είχε φτιάξει ένα αφήγημα, ναι, όπου παρουσιαζόταν ένα τεράστιο κενό στο θέμα ασφάλεια, και αυτό το αφήγημα, είτε σας αρέσει είτε όχι, φαίνεται ότι στον κόσμο πέρασε. Ναι. Πώς βλέπετε το διάδοχό σας, όχι το διάδοχό, τον κύριο Χρυσοχοΐδη είναι διάδοχος ακριβώς, έχει αλλάξει προς το καλύτερο το πράγμα? Ποια είναι η κριτική σας, εν πάση περιπτώσει, σε αυτό που ακολούθησε τη δική σας πολιτική? Επειδή αποφεύγω να προσωποποιήσω τις αντιπαραθέσεις, δεν είναι και σωστό ο προηγούμενος υπουργός να κάνει σκληρή κριτική στον επόμενο στο ίδιο Υπουργείο, δεν συνηθίζεται, αλλά θα μιλήσω για τις διαφορετικές πολιτικές. Πλέον έχει γίνει ξεκάθαρο, γιατί ξέρετε, στην αρχή έχετε δίκιο, υπήρχε αντίληψη ότι αναρχία, ανοχή στο... Ήμασταν περίπου σε Καμπούλ. Ρουμπίκονας και τα λοιπά. Είμαστε κάτι μεταξύ Καμπούλ και Βαγδάτης. Εγώ όταν πήγα στο Υπουργείο, σε πολύ δύσκολες συνθήκες, με ελάχιστους πόρους, με όλα αυτά τα προβλήματα, σκέφτηκα και έδωσα αμέσως εντολή από την πρώτη μέρα. Δεν μπορεί να τα έχεις όλα. Η κυρία μας προσπάθεια να είναι το σοβαρό έγκλημα. Και από την άλλη μεριά να δείξουμε ανοχή στις κοινωνικές αντιδράσεις, που τότε ήταν ακόμα τα πράγματα λόγω στο φόρτο των μνημονίων. Έτσι. Θυμόσαστε τι γινόταν πριν το 2015, ναι, με τις μεγάλες διαδηλώσεις, με τις εργατικές κινητοποιήσεις και τα εργασιακά αιτήματα. Άρα έπρεπε σε όλο αυτόν τον κόσμο να φερθούμε καλά, γιατί διεκδικούσε αυτό που του έλειψε, διεκδικούσε αυτό που δικαιούταν, αν θέλετε. Αλλά σκληρή αντιμετώπιση, εγώ τους είπα την πιο σκληρή αντιμετώπιση στο μεγάλο έγκλημα. Αδίστακτη θα είσαστε στο μεγάλο έγκλημα. Και μάλιστα σε κάποιες περιοχές που υπήρχε και δυστυχώς υπάρχει ακόμα, υπάρχουν κοιτίδες μεγάλου σοβαρού εγκλήματος. Και θα σας πω, Δυτική Αττική, κατευθείαν, με το όνομά τους. Επομένως είμαστε πολύ σκληροί στο μεγάλο έγκλημα. Μειώθηκε 30% το μεγάλο έγκλημα, και αυτό τώρα επιτέλους φαίνεται και ακούγεται. Δεν ακούγονταν όλα αυτά. Είχαμε κάνει τεράστιες προσπάθειες. Και εντωμεταξύ προέκυψε το μεταναστευτικό, που άρχισε πλέον να είναι εκεί η κυρία μας προσπάθεια, αλλά και το σοβαρό έγκλημα. Αυτά τα δύο πράγματα χτυπήσαμε. Όταν λέω προσπάθειες για το μεταναστευτικό, να πρέπει να στήσεις καταβλισμό, γιατί τέλος πάντων, καλώς ή κακώς μπλεχτήκαμε ακόμη και στις κατασκευές. Να φτιάξουμε καταβλισμούς στα νησιά, και γιατί απαιτούσαν οι συνθήκες και γιατί μας πίεζαν οι Ευρωπαίοι, και θα σας πω τη διαφορά με το τώρα. Και να αντιμετωπίσουμε καταστάσεις όπως ήταν η Ιδωμένη, που τόσο γρήγορα ξεχάστηκε. 15.000 μετανάστες ήταν στην Ιδωμένη. Θυμόσαστε τις μάχες που γίνονταν στα σύνορα, όταν κλείσαν τα σύνορα, που θέλαν να περάσουν αυτοί προς τα πάνω. Έπρεπε εμείς να αδειάσουμε την Ιδωμένη, γιατί ήταν δίπλα σε μια γειτονική χώρα, και έπρεπε να αδειάσει και να εκτονωθεί η κατάσταση. Την αδειάσαμε την Ιδωμένη με ένα σχέδιο πολύ περίπλοκο, που πήρε αρκετό καιρό, αλλά η εκτέλεση ήταν σε 24 ώρες. Δηλαδή, αν θέλετε, δύο πράγματα. Διαχωρίσαμε υπήρχαν εκεί διάφορες
σκηνές με τους από εδώ οι Κούρδοι, από εκεί οι Πακιστανοί, από εκεί οι Αφγανοί. Πήραμε τους Κούρδους με το μέρος μας, εγώ και ο Μουζάλας, τους βάλαμε, αυτοί ήταν οι πιο κοντινοί σε εμάς, τους βάλαμε να βοηθήσουν όλη την κατάσταση, βάλαμε άλλους ανθρώπους να λένε διάφορα, να παίρνουν διάφορες φήμες μέσα. Υπήρχε ένα σχέδιο, υπήρχε ένα σχέδιο, απομονώσαμε την περιοχή, κάμερες δεν υπήρχαν στην αρχή, μετά το μεσημέρι πήγαν εκεί και εκενώθηκε. Αυτός ο κόσμος δεν πήγε στα χωράφια, δεν έφυγε από εκεί και πήγε στα χωράφια. Πήγε σε χώρους που είχαμε φτιάξει γύρω από τη Θεσσαλονίκη. Επομένως, πολλές δυσκολίες που τις αντιμετωπίσαμε. Και σε όλα αυτά να έχεις τα χτυπήματα κάθε μέρα από το μεγαλύτερο αριθμό των ΜΜΕ και να σου μιλάνε για τι δεν κοιμήθηκαν καλά, ξέρω εγώ, ή γιατί δεν... έγινε ένα περιστατικό αστυνομικού τύπου, έγινε μια διάρρηξη εκεί, έγινε μια ληστεία εκεί. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Τώρα βλέπουμε το εξής. Βλέπουμε να έχει στραφεί η κυρία προσπάθεια, ενώ σε εμάς ήταν σοβαρό έγκλημα και μεταναστευτικό, κυρίως τα ναρκωτικά από το σοβαρό έγκλημα, τώρα η κυρία προσπάθεια είναι στα εξάρχεια. Όχι, δεν υπήρχαν προβλήματα στα εξάρχεια. Και εκεί είχαμε κάνει εμείς μεγάλες επιχειρήσεις για τα ναρκωτικά. Ναρκωτικά, ναι. Έτσι. Γιατί πιστεύω ότι τα ναρκωτικά είναι η αιτία πολλών κακών. Πέρα από το κακό που κάνουν στους νέους ανθρώπους, είναι και η αιτία, χρηματοδοτείται το άλλο έγκλημα κτλ. Τώρα η Νέα Δημοκρατία κυνηγάει τα εξάρχεια και με αποτέλεσμα να χάσει στο μεγάλο έγκλημα. Και μάλιστα με αιμονικό τρόπο μερικές φορές. Κυνηγάει το Ρουβίκονα. Θυμάστε τι γινόταν τότε? Έριγνε προκηρύξει ο Ρουβίκονας κάπου, πρωτοσέλιδο, η πρώτη είδηση στις ειδήσεις. Τώρα πού είναι? Ο Ρουβίκονας δεν υπάρχει τώρα, δεν κάνει ενέργειες? Κάνει. Τα βλέπουμε στα ψηλά. Τώρα επομένως υπάρχει αυτή η ανοχή που διευκολύνει την κυβέρνηση, αλλά δυσκολεύει την κυβέρνηση η λάθος αιμονική και ο λάθος και αιμονικός προσανατολισμός της έχει επικεντρώσει, να το πούμε χωροταξικά, έχει επικεντρώσει, γιατί εγώ έλεγα στις κόρες μου προσέχτε να περάσει από την Ομόνια, δεν τους έλεγα προσέχτε να περάσει από τα εξάρχεια, έχω να πω και χρόνια στα εξάρχεια, να σου πω την αλήθεια, αλλά θεωρούσα πιο επικίνδυνη περιοχή την Ομόνια, που υπάρχει αυτό το έγκλημα που περιγράφεται, παρά τα εξάρχεια που σαφώς υπάρχουν προβλήματα, αλλά έχει επικεντρώσει εκεί και όλη η περιφέρεια γύρω-γύρω, ακούμε κάθε πρωί που βλέπουμε τις ειδήσεις, υπάρχει ένα αστυνομικό δελτίο το οποίο είναι λίγο βαρύ. Είναι βαρύ. Αυτό σας ρώτησα. Δεν αναδεικνύεται σαν πρώτη είδηση. Δεν γίνονται οι εκτεταμένες ενέργειες και επιχειρήσεις που γίνονται την εποχή της δικής μας στη Δυτική Αττική, που τα ναρκωτικά, ένα μεγάλο μέρος των ναρκωτικών... Και είναι δύσκολη περιοχή, πολύ. Δύσκολη περιοχή. Το λέω γιατί προχωράμε το Εγάλεο και... Ναι. Και όχι τόσο το Εγάλεο, οι περιοχές Ναι, το Εγάλεο έχει εκπολιτιστεί. Μενίδη και τα λοιπά. Εκεί υπάρχουν και πολλά ναρκωτικά και διάφορα άλλα πράγματα. Επομένως, εκεί θα έπρεπε να επικεντρωθεί και αστυνομικά η όλη επιχείρηση. Έγιναν τα λάθη στα νησιά, όπου πήγαν με στρατιωτικό τρόπο και επιτέθηκαν στους νησιώτες που διαμαρτύρονταν για το μεταναστευτικό. Τα ΜΑΤ αναγκάστηκαν και υποχωρήσανε. Στο μεταναστευτικό, ξέρετε, όλα αυτά τα πισωγυρίσματα κατηρίζαν το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής, άλλαξαν τις αρμοδιότητες, μια ο Υφυπουργός Άμυνας, μια ο άλλος, πισωγυρίσματα, αντί να πάρουν την εμπειρία τη δική μας, τα καλά και τα λάθη μας και να προχωρήσουν. Εφαρμόζει αυτή η κυβέρνηση μια πολιτική στο μεταναστευτικό που είναι καταστροφική. Δηλαδή, να γίνουν τα νησιά μαύρες τρύπες, να μην έρχονται οι μετανάστες στην υπηρετική χώρα, και αυτό γιατί? Για να αποθαρρυνθούν και να μην έρχονται στην Ελλάδα. Μα τον άλλο τον κυνηγάει ο πόλεμος, δεν θα έρθει και ό,τι και συνθήκες να είναι και στα νησιά να μείνει μόνιμα, θα έρθει. Και για ποιο άλλο λόγο? Για να συντηρητικοποιηθεί ο κόσμος και στα νησιά, αλλά και στην υπηρετική χώρα, για να μην δυσαρεστήσει εδώ περιφερειάρχες και δημάρχους στην υπηρετική Ελλάδα και κρατάει τον κόσμο στα νησιά. Τι πετυχαίνει?
πετυχαίνει, και γιατί τους πιέζουν οι Ευρωπαίοι. Τι πετυχαίνει? Δεν υπάρχει αποσυμφόρηση καμία, υπάρχει υπερσυσσόρευση εκεί, υπάρχουν προβλήματα, δυσαρεστεί το κόσμος των νησιών. Λογικά, όταν υπάρχει άλλη μια Μυτιλήνη εκεί πέρα, υπάρχει κούραση. Υπάρχει κούραση, υπάρχουν προβλήματα. Και επιπλέον δημιουργείται κάτι άλλο σε σχέση με τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Δεν έχει χώρο, όταν φτάνεις τα πράγματα σε ένα όριο και δεν έχεις ούτε χώρο να ελιχθείς, ούτε χρόνο, να μιλήσω λίγο στρατιωτικά, ο άλλος με την μικρή πίεση μπορεί να σου κάνει ζημιά. Δηλαδή ο Ερντογάν σου λέει, είσαστε κορεσμένοι στα νησιά, λοιπόν δεν μπορείτε να κάνετε ένα βήμα πίσω, τίποτα δεν μπορείτε να κάνετε, άρα θα σας πιέσω εγώ στον Εύρο. Εάν είχαμε στα νησιά 25.000 κόσμο που είχαμε εμείς σε όλα τα νησιά και όχι 55 που έχουν τώρα, θα είχαμε άλλη ευελιξία. Και να σου άφηνε μια μέρα πολύ κόσμο Ερντογάν, θα μπορούσες να αντιμετωπίσεις την κατάσταση. Ενώ τώρα πιεσμένοι στον Εύρο, πιεσμένοι στα νησιά, δεν έχεις χώρο. Και τι άλλο, δεν πιέζεις τους Ευρωπαίους, γιατί εμάς έρχονταν οι Γερμανοί και λέγανε δεν θέλουμε να έρχονται οι μετανάστες, οι πρόσφυγες στην υπηρετική Ελλάδα. Και εμείς τους λέγαμε όχι, δεν πρόκειται να κάνουμε τα νησιά μαύρες τρύπες. Ξεχάστε το αυτό. Αυτή προφανώς ένα μέρος κατέληγε στο Βερολίνο από αυτούς τους ανθρώπους, ένα μικρό μέρος, γιατί μετά που κλείσαν τα σύνορα, αυτοί δεν θέλανε αυτό το πράγμα. Πώς θα πιεστούν οι Ευρωπαίοι? Όχι ότι επίσημα αφήναμε κανέναν, αλλά αναπόφευκτα ένας πολύ μικρός αριθμός έφευγε. Και μάλιστα εμείς απαιτούσαμε κάτι πράγματα που γίνονται τώρα, έλεγχοι στους Έλληνες που κατεβαίνουν από τα αεροπλάνα στην Γερμανία. Μου λέει ο αδερφός μου που είναι στην Γερμανία. Κάνουν ελέγχους, είτε είσαι Έλληνας είτε είσαι Γερμανός, μόλις κατεβαίνει το αεροπλάνο, έλεγχο. Εκεί πατούσαμε πόδι. Εγώ τσακωθεί αρκετές φορές με τον Γερμανό ομολογό μου για αυτό το πράγμα και τελικά είχαν σταματήσει οι έλεγχοι. Ξανάρχισαν τώρα. Συμπέρασμα. Άμα δεν πιέσεις τον άλλον, δεν βγάζεις τίποτα. Αντί να πιέσουμε τους Ευρωπαίους, πάει η κυβέρνηση και βρίζει το ΣΥΡΙΖΑ. Δούριος ύπος του Ερντογάν και πράγματα, ντροπής πράγματα και απαράδεκτα. Δηλαδή, πά να βρίσεις, πά να επιτεθείς στον εσωτερικό σου αντίπαλο και αφήνεις τον πραγματικό σου εχθρό, που είναι ο Ερντογάν ή οι Ευρωπαίοι που δεν είναι εχθρός, αλλά τέλος πάντων θέλουν πίεση. Η πολιτική διαμάχη στην Ελλάδα πάντα ήταν άγρια, διαχρονικά, από όσο θυμάμαι τουλάχιστον. Αλλά να έχει και κάποιο αποτέλεσμα. Σωστά. Για τη χώρα. Ένα παράδειγμα ήταν, κατά τη διάρκεια της ιδείας σας έγινε το μάτι. Μια απίστευτη τραγωδία. Είχατε επιβάλει την παρέτησή σας αμέσως. Εκεί, από ό,τι καταλαβαίνω, αν μπορώ να έρθω στην ψυχολογία σας, δεν υπάρχει υπουργός που θα πει τώρα φταίω, δεν φταίω. Έγινε αυτό, τελείως παρετούμε. Παρετηθήκατε. Έτσι. Όταν προέκυψε η νέα κυβέρνηση, είδαμε ότι κάποια αξιωματικοί, οι οποίοι ήταν σε κομβικές θέσεις εκείνη την τραγική ημέρα, αξιοποιούνται τώρα και δημιουργείται ένα εύλογο ερώτημα σε οποιοδήποτε καλοπροαίρετατο, διότι πώς είναι δυνατόν, δηλαδή, ενώ σε αντιπολίτευση κατηγορούσαν όλο το μηχανισμό, άρα και αυτούς τους αξιωματικούς, να αξιοποιούνται μετά σε θέσεις οι οποίες είναι θέσεις κλειδιά? Έχετε κάποια εξήγηση? Ο καθένας κάνει τις προσωπικές του επιλογές και μιλάω για αυτούς τους αξιωματικούς, αλλά όταν σε έχει τιμήσει η προηγούμενη κυβέρνηση, όταν έχεις συνεργαστεί με την προηγούμενη κυβέρνηση τόσο στενά, γιατί ξέρετε στο ανώτατο επίπεδο είναι και η συνεργασία είναι σε κυβερνητικό επίπεδο, δεν είναι ένας αξιωματικός χαμηλόβαθμος. Εκεί πλέον νομίζω ότι δεν είναι σωστό να πηγαίνεις από την άλλη πλευρά και να παίρνεις μάλιστα μια θέση παραπάνω, μια θέση πολιτική. Θέση του Γενικού Γραμματέα, πολιτική θέση. Επιμένω βέβαια ότι ο καθένας κρίνεται από τις πράξεις του και τον κρίνει και ο κόσμος που διοικεί. Εμείς παλέψαμε σε πολύ δύσκολες συνθήκες, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση που είπατε, που δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες γιατί είναι όλα σε εξέταση τώρα. Εμείς δώσαμε ό,τι μπορούσαμε, με τα σωστά, με τα λάθη, με οτιδήποτε. Είναι πράγματα που θα πρέπει να τα λαμβάνουν υπόψη, τις εμπειρίες θα πρέπει να τις λαμβάνει υπόψη κάθε κυβέρνηση.
Εγώ θα χαιρόμουν να με ρώταγε κάποιος τι σωστά κάναμε, τι λάθος κάναμε, τι λάθη κάναμε και να τα βάζαμε κάτω και να δούμε πώς μπορεί να βελτιωθούν κάποια πράγματα. Οι λογικές της καμένης γης... Γιατί πολύ φοβάμαι ότι θα ξανακαούμε. Μακάρι να μην γίνει ποτέ. Αλλά βλέπετε τι γίνεται παγκόσμια. Τα φυσικά φαινόμενα πλέον έχουν δύο χαρακτηριστικά. Έχουν μεγάλη ένταση και μικρή χρονική διάρκεια. Δηλαδή σε πολύ μικρό χρόνο γίνεται μεγάλο κακό. Άρα σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε μηχανισμούς περισσότερο συγκεντρωτικούς. Εδώ πάμε σε μηχανισμούς περισσότερο αποκεντρωτικούς. Αλλά μακάρι μακάρι να δουλέψουν όλα αυτά τα συστήματα. Είμαι από αυτούς που εύχονται να μην γίνει ποτέ ξανά τέτοια περίπτωση. Κατά τη διάρκεια της πολιτικής σας πορείας, πόσες φορές είπατε αϊσυχτήρ και ήσασταν έτοιμος να παραιτηθείτε? Πολλές. Και σας κράτησε τι? Πολλές φορές είχα πει και στον Πρωθυπουργό ότι εγώ δεν είμαι βιδωμένος με την καρέκλα και αυτός μου λέγε το ξέρω και το εκτιμώ. Και ήταν και μια ηλεκτρική καρέκλα εδώ που τα λέμε. Και η ηλεκτρική καρέκλα ήταν και καρέκλα που δεν έμοιαζε, ξέρετε, με την καρέκλα του Υπουργείου Άμυνας. Τα σώματα ασφαλείας έχουν αρκετά καλά, αλλά έχουν και αρκετά κακά. Δεν έχουν την οργάνωση και την πειθαρχία και τους μηχανισμούς, αν θέλετε, που έχουν οι ενόπλες δυνάμεις. Στις ένοπλες δυνάμεις λες κάτι και είσαι σίγουρος ότι θα γίνει ή θα έρθουν να σου πούνε ότι για λόγους αντικειμενικούς δεν γίνεται κάτι. Στα σώματα ασφαλείας δεν έχουν μάθει έτσι. Αυτή είναι η σωστή πλευρά της στρατικοποίησης που τους έλεγα εγώ και στην αρχή τους φαινόταν παράξενο. Δεν μιλάω για στρατικοποίηση με την έννοια των Αγίων Στρατών σε αυτά τα σώματα ασφαλείας, αλλά με την έννοια της σωστής λειτουργίας στις οργανωτικές δομές και στην εκτέλεση των εντολών. Θέλει να γίνουν πολλά βήματα. Και στο θέμα της αντιμετώπισης διαφθοράς πρέπει να γίνουν πολλά βήματα, πάρα πολλά βήματα, και στο θέμα της αποτελεσματικότητας, γιατί σαν σώματα ασφαλείας δεν έχουμε μικρό αριθμό προσωπικού. Σε σχέση με την αναλογία του πληθυσμού έχουμε αρκετά μεγάλο αριθμό. Απλά υπάρχουν βέβαια και ιδιομορφίες στις χώρας μας, η γεωγραφική κατανομή, τα νησιά, τα βουνά και όλα αυτά τα πράγματα, αλλά υπάρχουν και άλλα προβλήματα και γι' αυτό θα έπρεπε να ακολουθούμε θεσμικούς τρόπους. Γι' αυτό κάναμε κριτική για τους 1.500 αστυνομικούς τώρα που πήραν μέσα σε πολύ μικρό χρόνο τους ειδικούς φρουρούς, οι οποίοι με ελάχιστη σχεδόν καθόλου εκπαίδευση βγήκανε στους δρόμους, δημιουργήθηκαν αμέσως προβλήματα. Δεν πρέπει να καταφεύγουμε σε τέτοιες λύσεις και οι ίδιοι αστυνομικοί, τα συνδικαλιστικά τους όργανα, ξέρετε, είναι αντίθετα. Πιστεύουν ότι πρέπει να περνάνε τις σχολές με τις εξετάσεις, τις προβλεπόμενες και όλα αυτά οι αστυνομικοί. Και το ίδιο και οι πυροσβέστες, που εκεί υπάρχουν άλλες εγγενείς αδυναμίες. Η κάθε κυβέρνηση έβαζε από το παράθυρο κάποιους ανθρώπους, δημιουργήθηκαν διαφορετικές κατηγορίες με διαφορετικές εκπαιδεύσεις, πολλά προβλήματα. Μια και αναφερθήκατε στους συνδικαλιστές, επειδή ήσασταν πολύ επιφυλακτικός για αυτό που εμείς για συντομία ονομάζουμε χακί συνδικαλισμό στις ενόπλες δυνάμεις. Είχατε πάντα πολύ μεγάλες επιφυλάξεις και δεν το κρύβατε. Πώς Πώς διαχειριστήκατε το συνδικαλισμό σώματα ασφαλείας? Γιατί εγώ συνηθισμένος από τις ενόπλες δυνάμεις που είναι απολύτως θεσμικοί και πάρα πολύ προσεκτικοί και τα έγγραφα που βγάζουν έχουν σχέση μόνο με τα εργασιακά τους θέματα, μου κάνει εντύπωση που κάθε πρωί βλέπω κάποιο συνδικαλιστή της ελληνικής αστυνομίας να μιλάει για επιχειρησιακά θέματα. Δεν μιλάω για τα εργασιακά. Για επιχειρησιακά μου κάνει τρομερή εντύπωση. Και τους έχω ρωτήσει, αλλά δεν μου έχουν απαντήσει έτσι. Κοιτάξτε, καταρχάς το θεσμικό καθεστώς είναι γνωστό, της αστυνομίας είναι διαφορετικό και της πυροσβεστικής είναι ακόμα πιο διαφορετικό. Δηλαδή οι πυροσβέστες είναι σαν δημόσιοι υπάλληλοι. Η αστυνομία μοιάζει λίγο με το στρατό, αλλά δεν είναι στρατός. Άρα από πάρα πολλά χρόνια έχουν συνδικαλιστικά όργανα. Ξέρετε, αυτό μου είχε κάνει εντύπωση, τα μεγάλα συνδικαλιστικά όργανα, δηλαδή υπό ΑΣΥ και υπό αξία, δηλαδή των αξιωματικών και των υπαξιωματικών, έχουν πολύ μεγάλη σοβαρότητα και συνεργαζόμαστε μια χαρά.
και είχαμε σφαχτεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Ναι, αυτό είναι θεμιτό. Ναι. Τελικά μιλάμε και τώρα πολλές φορές. Μια χαρά οι άνθρωποι έκαναν τη δουλειά τους και εγώ έκανα τη δουλειά μου. Από εκεί πέρα όμως υπάρχουν μικρά συνδικαλιστικά όργανα των ειδικών φρουρών, των άλλων, οι οποίοι είναι το μικρό όργανο που θέλει να γίνει μεγάλο. Και εκεί αρχίζουν οι διαγωνισμοί και οι υπερβολές, και κάποιοι ονειρεύονται τον εαυτό τους βουλευτή, υπουργό, δεν ξέρω τι ονειρεύονται, ή τον χρησιμοποιούν κάποια κόμματα, και εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Ναι, ξεπερνούσαν τα όρια σε πάρα πολλές περιπτώσεις, μέσα στην πίεση των πραγμάτων και των πραγματικών, των αντικειμενικών συνθηκών. Πολλές φορές δεν έδινα σημασία σε αυτά, πολλές φορές αρπαζόμουν, αλλά δεν είναι τόσο υγιείς καταστάσεις αυτές. Πρέπει να επικεντρώνονται στα πραγματικά τους προβλήματα, που είναι και πολλά, αν θέλετε. Και έτσι θα κάνουν καλύτερα τη δουλειά τους και θα εξυπηρετήσουν καλύτερα για αυτούς που εκπροσωπούν. Ναι, ξέρετε, οι αλλαγές των πραγμάτων και οι αλλαγές και στην κοινωνία δεν γίνονται με συνδικαλισμό. Αυτό ήταν μια αντίληψη της εποχής του Μουσολίνη, που πίστευε ότι ο συνδικαλισμός από κάτω, ο συνδικαλισμός ο δικός του βέβαια, θα άλλαζε τα πράγματα. Αυτό δεν έγινε και ούτε γίνεται από μόνο του. Εάν οι συνδικαλιστικές απαιτήσεις δεν συνδυαστούν με τις δυνατότητες της κοινωνίας, τις δυνατότητες και της κάθε εποχής, αν θέλετε, και αρχίσουν κάποιοι και κάνουν προσωπικές καριέρες, επιδιώκουν να κάνουν προσωπικές καριέρες μέσω του συνδικαλισμού, αρχίζει η αρρώστια από εκεί και πέρα. Πιστεύω ότι και τα όρια πρέπει να τηρούνται και η ιδεοντολογία πρέπει να τηρείται. Δεν μπορεί να μιλάς στον Υπουργό με αγένεια, και δεν μπορείς να υπερβαίνεις κάποια όρια. Ούτε ο Υπουργός να υπερβαίνει το ρόλο του, ούτε οι συνδικαλιστές να υπερβαίνουν το ρόλο τους. Συνέχεια στην πολιτική θα επιμείνετε? Σας ρωτάω επειδή ήσασταν, συγγνώμη που σας διακόπτω, ήσασταν ένας από τους υπουργούς κυβέρνησης που ήταν περίπου αλεξικέραυνο. Είχατε φάει πάρα πολλούς κεραυνούς. Ναι. Ήμασταν τσακωμένοι τότε και δεν τα λέγαμε, αλλά το έβλεπα εγώ. Οποιαδήποτε δήλωσή σας έτσι τραβούσε όλα τα πύρα, μαζικά πύρα. Ναι. Και το καλημέρα να λέγα. Ναι. Άρα γι' αυτό ρωτάω, αν θα συνεχίσετε. Γιατί καταλάβατε ότι η πολιτική είναι μια λίγο ζούγκλα, δεν είναι στρατός. Ναι. Είναι ζούγκλα, έχει πολλά χτυπήματα κάτω από τη μέση. Και είναι αλήθεια ότι στο στρατό μαθαίνουμε τα χτυπήματα τα direct, τα κατευθείαν χτυπήματα, και όχι αυτά τα κάτω από τη μέση, και άρα μας πειράζουν, ειδικά όταν δεν είσαι και σε μια ηλικία, γιατί οι στρατιωτικοί δεν μπορεί να ασχολούνται με την πολιτική στα 25 τους χρόνια, που κάποιοι το έχουν κάνει και επάγγελμα, και ούτε θέλω να το κάνω επάγγελμα και ούτε το έκανα. Άρα συμμετέχω στα θέματα τα πολιτικά. Να, προχθές ήμουνα στον Εύρο στο πλαίσιο κλιμακίου του ΣΥΡΙΖΑ. Πιστεύω όμως ότι είναι εποχή που πρέπει να βλέπουμε τα μεγάλα μέτωπα που θα αντιμετωπίσουν τα μεγάλα προβλήματα. Βλέπετε τι γίνεται, από έναν κορονοϊό μέχρι τις οικονομικές κρίσεις, μέχρι τα εθνικά ζητήματα που συζητάγαμε πριν. Πιστεύω ότι έρχονται μεγάλα κύματα παγκόσμια, όχι μόνο στη χώρα μας, τα οποία τα μεγάλα κύματα αντιμετωπίζονται με μεγάλα μέτωπα, και αν θέλετε η συσπήρωση των συντηρητικών κυβερνήσεων αντιμετωπίζεται με συσπήρωση των προοδευτικών και αριστερών κομμάτων, αντιμετωπίζεται με αντίστοιχη συσπήρωση των προοδευτικών και αριστερών δυνάμεων. Στο χαράκωμα αυτό χωράνε πάρα πολύ παρά τις διαφορές, αλλά τα μεγάλα προβλήματα θέλουν μεγάλα μέτωπα. Εκεί μπορώ να συμμετέχω κι εγώ και ο περισσότερος κόσμος. Ο περισσότερος κόσμος που δεν χρωστάει σε κανέναν και που δεν έχει σκοπό να πλουτίσει από την πολιτική. Όμως βλέποντας και κάνοντας, δεν έχω ούτε λόξα ιδιαίτερη. Δεν είναι αυτός ο σκοπός. Και δεν έχω και λόξα, αν θέλετε, ιδιαίτερη στο να... Έτσι κι αλλιώς, όπως είπα, ήσασταν πάντα πολιτικών, παραμένετε πολιτικών. Τώρα αν θα είστε σε ψηφοδέλτιο ή όχι, θα το δείτε στην πορεία. Δεν έχει και τόσο σημασία. Να σε ευχηθούμε λοιπόν καλό κουράγιο που θα συνεχίσετε να ασχολείστε. Και εσείς καλή δύναμη και καλή συνέχεια.
Να είστε καλά και θα τα λέμε. Να είστε καλά. Μέχρι να ξαναγίνετε υπουργός ίσως. Δεν ξέρω, να ξανατσακωθούμε. Τότε ξανατσακωνόμαστε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Γεια σας.